Καλημέρα σας! Σήμερα λοιπόν αποφάσισα να σας κάνω αυτό το βίντεο γιατί ήθελα να μιλήσουμε λιγάκι για τις λύσεις στα ξύλινα δάπεδα σε ό,τι έχει να κάνει με το κόστος, με τις τιμές. Με ρωτάτε συχνά, μπορώ να επιλέξω ένα ξύλινο δάπεδο για το σπίτι μου ή δεν θα μπορώ να το αντέξω οικονομικά. Θα ήθελα λοιπόν να σας εξηγήσω κάποιες επιλογές που ο κόσμος δεν τις γνωρίζει και μαζί λοιπόν να επιλέξουμε για κάθε budget τι επιλογές υπάρχουν. Αν θέλουμε, έχουμε πλακάκι που είναι ένα κρύο υλικό ή μοσαϊκό ή μάρμαρο και θέλουμε να ζεστάνουμε το χώρο μας, υπάρχουν λύσεις. Η πιο οικονομική από όλες τις λύσεις είναι τα laminate δάπεδα, τα οποία ξεκινούν για ένα καλής ποιότητας laminate από 12 με 13 ευρώ το τετραγωνικό συν ΦΠΑ. Χρειάζεστε και κάποια υλικά που κοστολογούνται γύρω στα 5 ευρώ το μέτρο συν ΦΠΑ και ένα πολύ καλό συνεργείο για να κάνετε την τοποθέτηση, όπου οι τιμές είναι από 7 μέχρι 8 ευρώ το μέτρο, λογικές τιμές αγοράς, για ένα καλό αξιόλογο συνεργείο που θα κάνει μια καλή δουλειά. Όμως, το laminate θα πρέπει να γνωρίζετε, δεν είναι η μόνιμη λύση για πάντα, είναι για μια διάρκεια ζωής περίπου 20 χρόνια, που σημαίνει ότι όταν θα πούμε ότι δεν έχω πολλά χρήματα να διαθέσω, αλλά έχω συγκεκριμένο budget, δεν με ενδιαφέρει όμως να το έχω για πάντα, για 20 χρόνια αν μου τα βγάλει με μια χαρά, τότε ναι, η λύση αυτή είναι η ιδανική λύση για εσάς. Τώρα, για όποιους θέλουν να βάλουν κάτι καλύτερο και πιο διαχρονικό, με μεγαλύτερη διάρκεια ζωής και πιο ζεστό σαν υλικό, τότε σε αυτή την περίπτωση επιλέγουμε τα ξύλινα δάπεδα, τα προγιαλισμένα ξύλινα δάπεδα που είναι δάπεδα 3 στρώσεων με 7 χέρια βερνίκι από πάνω, που είναι αρκετά ανθεκτικά στην καθημερινή χρήση, όπου εκεί οι τιμές ξεκινούν για ένα προγιαλισμένο που θυμίζει ξύλο, τρισάνιδο όπως το λέμε, δηλαδή σε σχέδιο παρκέ, η τιμή είναι γύρω στα 30 ευρώ το τετραγωνικό, συν πάλι τα παρελκόμενα που χρειάζεστε. Εδώ έχουμε δύο επιλογές, γιατί ο τρόπος τοποθέτησης είναι είτε με υπόστρωμα πλωτός, που είναι η πιο οικονομική λύση και είναι γύρω στα 5 ευρώ το μέτρο το κόστος μας για τα παρελκόμενα υλικά, είτε να το βάλουμε κολλητό, όπου εκεί θα χρειαστούμε περίπου 12 ευρώ το τετραγωνικό για την κόλλα μας και το σοδατεπί. Εδώ το κόστος τοποθέτησης είναι 10 με 12 ευρώ για το πλωτό τρόπο τοποθέτησης και γύρω στα 15 ευρώ για το κολλητό. Οπότε εδώ βλέπουμε ότι με 45 ευρώ το τετραγωνικό, συν το ΦΠΑ, μπορούμε να επιλέξουμε ένα ξύλινο δάπεδο το οποίο θα κρατήσει 50 με 70 χρόνια. Οπότε, δείτε πάνω κάτω τι θέλετε, ποια είναι η προτίμησή σας, ποιο είναι το budget, ποιο είναι το γούστο και ποια είναι η ανάγκη σας και ελάτε μαζί, ελάτε σε μένα να σας βοηθήσω να επιλέξουμε το δάπεδο που ονειρεύεστε, την πιο σωστή επιλογή για εσάς, για την τσέπη σας και για αυτό που λέει η καρδούλα σας. Είμαι εδώ για εσάς και σας περιμένω.